Πάμε. 5 φορές μαύρο. Θα πάρει την μπούτσα μου. Σλέι. Λοιπόν. Δεύτερο γύρος. Δεύτερο γύρος. Πάμε, έλα, ξεκινάμε, έλα, εγώ. Πάμε, κανονικά, κανονικά. Εντάξει. Όχι προχέσω. Γεια! Ο καθένας ο Γεια! Πες τον κάτω, μωρί. Σκρίπ, σκρίπ. Μια φορά. Ωραίος. Μια φορά προχέσω. Φωνάζεις προχέσω για να το κάνεις. Γεια! Γεια! Γεια σου, κοπελιά! Τώρα όλοι πρέπει να πέσουν. Άμα προσχέσαι. Λίγο βήματα σκάλω, μπρο. Άμα πει προχέσω. Όχι ρε μαλάκα, πάμε να παίξουμε λίγο καλύτερα. Άλεξ, Προχέσω. Πάρε την κολοπούτσα μου. Ποστάρω, ποστάρω. Πάρε εσύ και τον τέλος και εγώ θα πάρω τον τάξη. πας στο μαύρο. Άρη. Ποστάρω, έλα, ποστάρω. Μα πάσα ήταν. Πάσα ρε, πάσα! Ποστάρω. Μανίκα. Πρέπει να τα καλάθια αυτό όλα πάνω. Πάλι. Απλά δώσε ρε. Μαλακάρι να πει τώρα, Τι να μας γαμίσω τώρα, τι θα γίνει. Έλα ρε μαλάκα γάμο αυτό. Πάμε να ξαναπάρουμε. Κάλε, κάλε. Μη σε περάσει. Δεν μπορεί να περάσει ρε ο γύφτος. Κάσε ρε γύφτε. Δεν τέμω. Θα βάλεις όπως βαράει ο Χάρης. Πάσα ρε, πάσα. Εγώ ή όχι ο Χάρης. Δώσε. Για να δούμε πώς βαράει ο Χάρης. Έλα, Ρε Άλεξ, ηλίθιε. Τι έβαλε ο Καριόλης πάλι. Προσποίηση. Χριστό, προσποίηση, δες. Φέρω το κάνω το κλικ. Το κλικ. Το πουλί βρε ανάπη ρε. Δεν έχει τι να κάνει ρε. Δεν έχει τρίπα. Γίνε υποσχετική. Το ψι, το ψι, το ψι. Τι έβαλε ο Ολυμπιάνος. Έλμπολ. Γύφτο, κάτω να ρίξει. Γύφτο. Ρε χαμό, δώσε εδώ. Πάρ' το! Ξανά! Χάρη. Ρε πιάσ' την άλλη. Πάλι δεν σε πάρε. Φουλ δυνατή, υγρή όμως. Ουα, γλίτσος, ωραίος. Το έχω αυτό σε βίντεο. Αριστερό! Ωραία, πάρ' το, μαύρε, μαύρε. Μέσα. Ούτε ρε μαλάκα. Ούτε τα μπλό δεν παίζει. Μέσα. Βήματα. Φάουλ πρώτα, γι' αυτό έκανα βήματα. Με έκανε φάουλ πρώτα, γι' αυτό. Ο Πασχαλίνα της γαμάνε το Μουστάζω τα κασιά. Ναι ρε. Αυτός λέγε κάπου Γαμώ το μονί του Πασχαλίνα. Σε έχει γράψει ο Χάρης το κολλέσμα. Δεν πειράζει. Μαύρος. Και το άλλο πες. Αυτό δεν τον πειράζει. Όταν το λένε άλλοι τον πειράζει, τότε το λέω εγώ, δεν πειράζει. Μαύρος. Δεν πειράζει. Είναι το άτομο.
Εγώ σε πειράζω. Όταν όμως πήγε στη διευθύντρια μια χαρά. Ναι, γιατί το χτυπήσατε, τι να πω. Γιατί Ο Θωμάνα του πει. Ωραία. Τι το είδες εδώ πέρα ρε. Πορνογραφία, Πορνογραφία, Βάλα. Όχι, ήρθε η γυμναστιάς. Μαλάκα. Μαλάκα, πόσα χρόνια είναι αυτό έτσι. Τι κάνω. Δώσε λίγο μέσα από το βάλε. Είδες. Βασάνα σου, Μαλαχάρη. Χάρη. Άλεξ. Άλεξ. Δεν έχουν αναπτυγμένο πέος κακός. 2-2 στο κρεβάτι μου, με παίζουν double team. Μου το τρίβουν λες και είναι το Νάρτ όλα team. Το παιδί τον παίρνει από πίσω και από... Μέσα. Όχι. Me and the devil. Walking side by side. Φάτσι στο πόδι μου. Χέσορας! Πάμε έξω κάτι, βαρέ. Μαύρε! Δώσε λίγο. Άλεξ! Αλεξούσκους! Δώσε λίγο. Δώσε λίγο. Δώσε λίγο. Όχι, μαλακιά θα κάνεις. Ναι, δώσε λίγο πράτσιλα. Άστο. Ρε, άστο ρε. Μην είσαι. Πήρα 15 στα αρχαία. Όπως στην μπούτσα μας. Πήρα 15 αρχαία. Στην μπούτσα μας. Μαλάκα, ποιος δεν λέει τόση ώρα τι γράφει. Εκεί κάτω. Ποιος το... ποιο ηλίθιο παιδί έριξε το κινητό. Πάμε. 5 δευτερόλεπτα. Μέσα. Ahí lo, o me llama, porque